Αγροτικής Επιτροπής των συνταξιδικών οργανώσεων, όλων των συνταξιδικών οργανώσεων, χαιρετίζουμε όλους τους συναδέλφους που παρευρίσκονται εδώ σήμερα και δίνουν τη μάχη για τα αιτήματά μας, για τα προβλήματά μας ενάντια στο σφαγιασμό που ακολουθήθηκε από όλες τις κυβερνήσεις που μας άξισαν τα δικαιώματα. Είμαστε εδώ για να διαμαρτυρηθούμε απέναντι σε αυτούς που είναι υπεύθυνοι. Και υπεύθυνες είναι όλες οι κυβερνήσεις και η σημερινή κυβέρνηση. Γιατί με δικές τους αποφάσεις, με πολιτικές αποφάσεις και όχι με δικαστικές αποφάσεις, έκοψαν τα δικαιώματα της συντάξης μας, τις κύριες, τις επικουρικές και μας πήραν πίσω. Ό,τι με αγώνες και θυσίες έχουμε δουλέψει σε όλη μας τη ζωή, το πληρώσαμε, δεν το χρωστάμε σε κανένα δανειστή, είναι δικό μας και θα το διεκδικήσουμε μέχρι τέλους από τις πολιτικές ηγεσίες, γιατί αυτοί μας τα έκοψαν και όχι τα δικαστήρια και τα συμβούλια επικρατείας που βγάζουν αποφάσεις κατά το δοκούν. Άλλοτε οι αποφάσεις είναι ερμαφρόδιτες, άλλοτε υπέρ των κυβερνήσεων και της συνταγματικότητας των νόμων και άλλες φορές βγάζουν αποφάσεις που είναι ατελές φορές και ποτέ κανένας συνταξιούχος όλα αυτά τα χρόνια δεν πήρε πίσω ούτε ένα ευρώ από δικαστική απόφαση από όσα μας έχουν περικόψει. Αγαπητοί συνάδελφοι, ό,τι μας έκοψαν αυτά τα χρόνια, όσα μας έκοψαν, αυτά που μπορέσαμε και πήραμε πίσω, είναι με τους αγώνες μας. Είναι με τους αγώνες του συνταξιούχων που πέρσι ήταν 160, φέτος 140. Συνεχίζουμε τον αγώνα. Και ήταν αποφάσεις οι οποίες από τις κυβερνήσεις πάρθηκαν για όλους τους συνταξιούχους. Εμείς ποτέ δεν καλλιεργήσαμε τη λογική «Τρέξτε να πληρώνετε δικηγόρους και δικαστήρια», γιατί όσοι πλήρωσαν, πολλοί από αυτούς, για αυτά που πλήρωσαν και για το σκοπό που πλήρωσαν, δεν δικαιούνται και τους έχουν κοροϊδέψει και κοροϊδεύουν και μέχρι σήμερα οι δικηγόροι και τα μεγαλονομικά γραφεία. Και εμείς είχαμε συμπαραστάτες αυτούς τους αγώνες, τους δικηγόρους εκείνους που μας έδωσαν νομικές συμβουλές αφιλοκερδός και δεν πήραν ούτε ένα ευρώ σε αυτή την πορεία. Καταφέραμε και πήραμε πίσω την εισφορά αλληλεγγύης, δεν την έδωσε κανένα δικαστήριο. Πήραμε πίσω την εισφορά για την υγεία, δεν την έδωσε κανένα δικαστήριο. Πήραμε πίσω την αρνητική νομοθεσία για τις συντάξεις κυρίας, δεν την έδωσε κανένα δικαστήριο. Πήραμε πίσω την εφαρμογή της προσωπικής διαφοράς για τους παλιούς συνταξιούχους. Την έδωσαν οι αγώνες μας. Και τώρα, αγαπητοί συνάδελφοι, εάν το Συμβούλιο Επικρατείας, που είναι κατά παραγγελία η σημερινή διαδικασία και οι δίκες, βγάλει αρνητική απόφαση, θα σταυρώσουμε τα χέρια και τι διεκδικούμε? Διεκδικούμε κάποια ψίχουλα? Τα δώρα ποιος θα τα δώσει πίσω? Το Συμβούλιο Επικρατείας, το Συμβούλιο Επικρατείας έβγαλε αποφάσεις οι οποίες είναι καταστρεπτικές και μέχρι το 2014 λέει ότι έγινε και για τον νόμο Κατρούκαλου επίσης είναι καταστρεπτικές. Και εμείς διεκδικούμε σήμερα λοιπόν ό,τι μας έχει αφαιρεθεί και η κυβέρνηση ό,τι παράνομα έχει παρακρατηθεί και προηγούμενες κυβερνήσεις και από τη σημερινή κυβέρνηση να τα αποδώσει τώρα
εφαρμόσει. Με νόμο, με πολιτική απόφαση. Να αποδώσει δηλαδή και τις περικοπές τη διαφορά των 11 μηνών για το 2015, να αποδώσει και τις επικουρικές συντάξεις τη διαφορά χωρίς δίκες και προαποτούμενα και να αποδώσει, αφού λοιπόν λέει ότι έχουμε ανάπτυξη, ό,τι έχει αφαιρεθεί και τα δώρα μας και όλες τις περικοπές που έχουν γίνει. Αυτό το δρόμο πρέπει να ακολουθήσουμε και σταματήστε, αγαπητοί συνάδελφοι, έλεος να πληρώνετε άλλους τα μεγαλοδοκηγορικά γραφεία. Πολλοί χάσατε τα λεφτά σας, σας έχουν πάρει τα λεφτά τζάμπα, κοροϊδεύουν και σήμερα στέλνουν καθημερινά στους συνταξιούχους, δώστε μας 200, δώστε μας 300, δώστε μας 500 ευρώ να κάνουμε προσφυγές. Και τη στιγμή που η κυβέρνηση έχει πιεστεί στο έπακρο και λέει θα αποδώσει ορισμένα από αυτά, χωρίς να χρειάζεται κανείς να κάνει όλη αυτή την διαδικασία. Αυτή λοιπόν την πορεία πρέπει να ακολουθήσουμε. Και στη συνέχεια εμείς, για να δώσουμε το στίγμα που χρειάζεται, δεν ήρθαμε εδώ στο Συμβούλιο Επικρατείας, γιατί δεν κυβερνάει το Συμβούλιο Επικρατείας, να διαμαρτυρηθούμε απλώς εδώ. Εμείς ήρθαμε να δώσουμε ένα στίγμα, να σας μιλήσουμε και να σας πούμε την αλήθεια. Και θα κάνουμε πορεία τώρα στο Υπουργείο Εργασίας σε λίγο, αφού χαιρετήσουν και οι άλλοι συνάδελφοι από τη Συντονιστική Επιτροπή, να απαιτήσουμε από την κυβέρνηση να αποδώσει τώρα ό,τι μας έχει παράνομα παρακρατήσει μπροστά στο Πάσχα, να δώσει το δώρο μας και ό,τι άλλα οφείλει να δώσει που με πολιτικές αποφάσεις τα έκοψαν και με πολιτικές αποφάσεις οφείλουν να τα δώσουν. Και όχι με τα δικαστήρια και τα συμβούλια επικρατείας που κοροϊδεύουν, αποπροσανατολίζουν και σπρώχνουν τον κόσμο να διαμαρτύρεται όχι εκεί που χρειάζεται, αλλά να πετάνε την μπάλα στην εξέδρα. Σας ευχαριστώ για τη συμμετοχή σας. Καλή χρονιά, καλή δύναμη, συνέχεια στους αγώνες.